Hello guys, Βασίλης Gamer εδώ, ξανά μαζί. Σήμερα θα παίξουμε πάλι Minecraft Pocket Edition και σήμερα είμαι σε ένα server που έφτιαξα πρόσφατα με κάτι φίλους μου, αλλά το περισσότερο έφτιαξα εγώ. Και σήμερα το θέμα θα σας δείξω τι έχω φτιάξει και θα κάνουμε δύο επεισόδια. Το ένα επεισόδιο θα είναι αυτό που θα σας δείξω το σπίτι και αν προλάβουμε θα σας δείξω και ξανά λίγο πώς να επιβιώνετε ή πώς να κάνετε mine. Θα δούμε αν μας πιστέψει χρόνος και πάμε να αρχίσουμε. Εδώ τώρα είναι ένα άλλο δωμάτιο που έφτιαξα. Υπολογιστής τάχα μου είναι αυτό, ηχεία εδώ, ποντίκι εδώ, ναι. Τα βλέπετε πάνω κάτω βασικά. Και αυτό το έφτιαξα, αν με ρωτήσετε στα comments, το έφτιαξα πριν χθες, προχθές, δεν θυμάμαι. Τάχα μου τηλεόραση, ναι. Εδώ. Το φτιάξα τέλειο πάντως εξοπλισμό. Γράψτε το αν θέλετε στα comments αν σας άρεσε πώς το έκανα το σπίτι γενικώς. Αυτό είναι όλο και όλο. Και πάνω στους όρφους που σας έδειξα. Α, τόσο καλά. Ένα κρύβο και ένα ζόμπι. Ορίστε να το. Από εδώ. Αυτό το θα το πετύχω. Θέλω και να σκάσει το creeper, γιατί έχω και μέσα φάρμα. Ωραία. Πες να τα φάγει κάποια γουρούνια να φάγει το ζόμπι. Τέλος πάντων. Να, εδώ πέρα είναι ο χώρος με τις αγελάδες, με τα πρόβατα και με τα γουρούνια. Και όπως σας λέω κάθε φορά, γράψτε αν θέλετε στα comments ένα παιχνίδι που θέλω να παίξω. Και να ξέρετε, το δεύτερο επεισόδιο που το λέω από τώρα, θα πάμε στο End και θα προσπαθούμε να νικήσουμε όσο πιο πολλά τέρατα μπορούμε. Μαζί με ένα είναι πάρα πολύ καλό μου κολλητό. Και αυτό. Όπως σας είπα, ξέχασα αυτό να το πω. Είμαι με ένα χρυσό σπαθί, με μια χρυσή αξίνα, πυρσούς και πατάτες. 30 πατάτες πήρα για να μην πεινάσω ποτέ. Θα πεινάω, θα τις φάω όλες, αλλά δεν πειράζει, είπα να μην πάρω 64. Επίσης, να σας δείξω ότι δεν έχω armor. Ναι, αυτό είναι το καινούριο μου skin που έχω, τον Hero Brian. Τι έκανε, τι έγινε έτσι. Κάτι έσκασε, παιδιά. Τι έγινε βασικά. Παιδιά, με έσκασε creeper, ευτυχώς που δεν πέθανα. Είμαι πάρα πολύ τυχερός. Μα πάρα πολύ. Το κακό είναι ότι τα creeper δεν φλέγονται την ημέρα. Δεν φλέγονται. Αυτό είναι το κακό. Ήδη έχω 27. Αυτό το δέντρο, να ξέρετε, βγάζει κάτι αγελάδες που μπορείτε να βγάλετε γάλα για να πίνετε, που σας γεμίζει 3 καρδιές και σας βγάζει από το δηλητήριο σας. Αν έχετε δηλητήριο σας το βάζει, ας πούμε αν έχετε φάει καμιά σάρκα από το ζόμπι. Και αυτό.
Δεν θα κάνω παιδιά πολλά σήμερα. Ναι, ξέρεις, ναι. Δεν θα κάνω πολλά σήμερα. Επειδή θα κάνω και δεύτερο επεισόδιο και έχω σχεδιάσει πολλά πράγματα για το δεύτερο επεισόδιο, όχι σε αυτό. Εδώ έχω φτιάξει ένα λάκκο με λάβα που δεν ξέρω γιατί το έκανε αυτό και έβαλε και εδώ. Δεν ξέρω τι είναι. Εδώ έβαλα λίμνη. Εδώ κάτι θα έβαζα αλλά δεν θυμάμαι τι. Να δούμε αν έχει και ένα τέργα, ένα σκέλετο μέσα. Κάτι. Ορίστε αυτό. Όχι. Το πέρασε το σκέλετο. Να ξέρετε, αν θέλετε γράψτε τα comments, επειδή θα παίξω σύντομα αρκετά Call of Duty και αν θέλετε γράψτε μου τι Call of Duty ας πούμε θα θέλατε να παίξω ή ψηφίστε βασικά τι θέλετε ας πούμε να παίξω πιο πολλά, που αυτά τα δύο γενικώς από Call of Duty, αλλά τα σημαντικότερα που μου αρέσουν εμένα και ότι πιθανότατα θα παίξω αυτά τα δύο είναι το Call of Duty Ghost και το Call of Duty Advance, που μου αρέσει και εμένα και στον κολλητό μου που θα παίξω, που θα κάνουμε το δεύτερο επεισόδιο. Είναι το πρώτο επεισόδιο Minecraft. Αυτά. Γράψτε πως είστε. Αν ρωτάτε εμένα, εγώ είμαι μια χαρά, αλλά έχει πάρα πολύ ζέστη, παιδιά, πάρα πολύ ζέστη. Με τα βίας κάνω βίντεο δηλαδή. Με επαξίστε δηλαδή, να κάνω κανένα λάθος αν πω. Έχει πάρα πολύ ζέστη. Απορώ δηλαδή πως κάνω εγώ και οι άλλοι YouTuber, πως κάνουμε βίντεο. Αυτό αναρωτιέμαι. Πώς τα κάνουμε. Έχει πάρα πολύ ζέστη. Θα άναβα τον ανεμιστήρα, αλλά θα ακουγόταν πάρα πολύ. Βρήκα και χωριό. Είμαστε πάρα πολύ τυχεροί. Βρήκαμε και χωριό. GG. Easy win. Έχει village. Καλά. Μια χαρά είναι. Γεμάτο. Που είναι κανένας φούρνος. Φούρνοι, αλλά αν ψάξετε στο chest πάντα σας δίνουν κάποια πράγματα, αλλά δεν νομίζω να έχει εδώ πέρα. Μπα. Σιγά μην έχει. Το τυχαίνει σε εύκολα, αλλά κάποιες φορές δεν το βρίσκεις καν. Δεν το έχουν όλα τα χωριά. Δυστυχώς. Πού είναι, δεν μπορώ και να βρω. Στο μεταξύ τώρα άντε να βρω το σπίτι, αλλά τέλος πάντων τώρα. Anyway, το κλείσω τώρα το βίντεο. Κάντε ένα subscribe και ένα like αν σας άρεσε το βίντεο. Και γράψτε μου στα comments αν θέλετε να παίξω από αυτά που σας είπα. Και τα λέμε στο δεύτερο επεισόδιο. Γεια σας!